the verb I find. Βρίσκω. Βρίσκω. I find. Βρίσκω. Βρίσκω. You find, singular. Βρίσκεις. Βρίσκεις. He, she, or it finds. Βρίσκει. Βρίσκει. We find. Βρίσκουμε. Βρίσκουμε. You find, plural form. Βρίσκεται. Βρίσκεται. They find. Βρίσκουν. Βρίσκουν. Βρίσκω with personal pronouns. I find. Εγώ βρίσκω. Εγώ βρίσκω. You find, singular. Εσύ βρίσκεις. Εσύ βρίσκεις. He, she, or it finds. Αυτός βρίσκει. Αυτός βρίσκει. Αυτή βρίσκει. Αυτή βρίσκει. Αυτό βρίσκει. Αυτό βρίσκει. We find. Εμείς βρίσκουμε. Εμείς βρίσκουμε. You find, plural form. Εσείς βρίσκετε. Εσείς βρίσκετε. They find. Αυτοί βρίσκουν. Αυτοί βρίσκουν. Αυτές βρίσκουν. Αυτές βρίσκουν. Αυτά βρίσκουν. Αυτά βρίσκουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.